Θαμπελίνα, πού είσαι αγάπη μου? Για να δούμε καλή θα Κουκλί μου, βγει κουκλί αυτή. μου. Έλα. Ψυχή μου, τι είναι ψυχή μου? Τώρα τραβάω βίντεο, Σμαραγδουλά. Βίντεο. Ναι. Κάνε βίντεο και μέσα. Έτοιμη να κοιμηθεί είναι πάλι. Έτοιμη να κοιμηθεί είναι μετά από τόσα παιχνιδάκια. Τι θα κάνει μόλι? Εντάξει, μη με φάει κιόλας. Εγώ είμαι η πιπιλή, θα κάτσει κι αλλιώς δεν με θέλει κανένα. Τι θέλει, της την πήρες και τι θέλει. Μου την πήρε, εντάξει. Είμαι το κοκαλάκι. Μη με φάει, εντάξει. Θαμπελίνα, πού είσαι γλυκιά μου? Τι να εσύ βλέπεις, εγώ γιατί δεν βλέπω καθόλου το βίντεο. Έλα μου λέει. Κορίτσια, καθίστε καλά. Δεν βλέπουμε. Πλάκα έχει. Κούκλα η αδερφούλα μας είναι. Το παιδάκι μας, το μωρό μας το τρίτο. Αγάπη μου, αγάπη μου. Και το χέρι. Τι γελάτε καλή, τι γελάτε καλή. Όμως. Α, τη βάλουμε τώρα στο κρεβατάκι της να κοιμηθεί. Όχι. Αφού νύσταξε μου λέει. Τόση ώρα που παίζει το μωρό. Μωράκι. Τώρα τη βγάλαμε. Πάλι, εννοείς. Τώρα την ξαναβγάλαμε. Ζήνα, μην τη φοβάσαι. Μην τη φοβάσαι αγάπη μου. Τι κάνει, μόνο σε γλύφει. Δεν